Αυτή είναι η οθόνη, παιδιά, Junsun, κάπως έτσι λέγεται, από AliExpress. Είναι 11,5 ίντσες. Έχει και 9. Θα βάλω φωτογραφία να τη δείτε. Έχει και 7. Αυτή είναι η 11,5. Αυτή είναι η 9. Και αυτή είναι η 7. Αυτή είναι η 11,5 ίντσες. Σε κάποιους αρέσει, σε κάποιους όχι, σαν τάμπλετ είναι στην ουσία. Μαζί με το πλαίσιο αυτό έρχεται. Αλλά είχε ασημή μέσα. Εγώ παρήγγειλα μαύρο πλαίσιο για να μην κάθομαι και το βάφω αυτό, το βγάλω και το βάφω. Πήρα έτοιμο μαύρο. Λίγο είδα στις ομάδες και τα λοιπά που κάποιοι ας πούμε λένε εντάξει, η γνώμη τους, πάρει καλύτερα από Ελλάδα και τα λοιπά. Στηρίζω και εγώ Ελλάδα, αλλά οι τιμές που έχει στο AliExpress και τα λοιπά για αυτές τις οθόνες με 8 GB RAM είναι αυτή και 512 και 256 μάλλον, 256 ROM και με σφαιράτο επεξεργαστή. Στην Ελλάδα μπορεί να τη βρούμε και ένα χιλιάρικο. Αυτή βγήκε 360 από AliExpress και είχα 70 ευρώ κουπόνι, 2,90 την πήρα από 360. Κανονικά κάνει 360. Τρέχει τα πάντα. Να πούμε λίγο ρυθμίσεις. Να το κάνω λίγο για να φαίνεται μαύρο. Εδώ ό,τι πληροφορίες θέλετε από εδώ. Εδώ είναι η αρχική οθόνη, έχει και βάζεις εδώ και τους χάρτες ή μπορείς να βάλεις τους χάρτες. Εγώ έχω το Waze, μου αρέσει πιο πολύ. Τώρα δείχνει εδώ ότι κινούμε λίγο γιατί είμαι μέσα στην πιλωτή και είναι με δεδομένα. Έχει και δεδομένα εδώ πέρα πάνω που βλέπετε. Κάρτα SIM παίρνει κανονικά. Δεν είναι στημένη ακόμα. Δεν έχω βάλει πάρα πολλές εφαρμογές. Με αυτό εδώ μπορούμε να βάλουμε με τα κουμπιά από το τιμόνι και τα λοιπά ό,τι θέλουμε εμείς. Έχω βάλει τη φωνή, όταν πατάω τη φωνή κάτω, να αλλάζει τραγούδια, τηλέφωνο ή να απαντάει, να κάνει, και έχει πάρα πολλά ακόμα να βάλουμε. Spotify έχω βάλει κανονικά. Τώρα δεν θέλω να βάλω τραγούδι γιατί πνευματικά δικαιώματα και τα λοιπά μπορεί να έχει πίσω. Κλείνουμε τις εφαρμογές εδώ. Έχω για το Play Store τηλεόραση τα κανάλια Sky ας πούμε. Ζώτη Φώστερ. Στο μυαλό της έχει πλάσει χιλιάδες. Επόμενο Star. Εδώ διαφημίσεις μάλλον έχει. Είναι εγωιτευτικός και εγωκεντρικός. Είναι νέα και επιτυχημένη. Λίγο που λένε ότι μπορεί να κολλάει και να κάνει. Εδώ έχω το V Radio από το Play Store είναι. Εδώ διαλέγεις από ποια χώρα θες να ακούσεις μουσική. Καμερούν λέμε τώρα. Έχει 4 σταθμούς. Πατάς και παίζει. Πίσω Ελλάδα, Αθήνα. Εγώ δεν ακούω το ραδιόφωνο που έχει, επειδή έχω απεριόριστα δεδομένα στην κάρτα που έχω βάλει. Δεν με ενδιαφέρει και ακούω διαδικτυακούς, γιατί μπορεί να λείπω ας πούμε Καβάλα και να θέλω να ακούσω σταθμό από Θεσσαλονίκη. Ελλάδα είπαμε κανονικά. Όλοι οι σταθμοί της Ελλάδας εδώ είναι. Ό,τι υπάρχουν. Δεν κολλάει πουθενά. Θα βάλω ελληνικός ας πούμε. Το σταματάω, μην μας... Εδώ κλείνω. YouTube.
παιδιά. Θα σε φωνάξω όταν τελειώσω. Δεν ξέρω αν βλέπετε κανένα κόλλημα εσείς. Έχει μια εφαρμογή εδώ που καταγράφει τι κάνω κάθε μέρα, ιστορικό. Όπα, λάθος. Έχει κάπου ημερομηνία να πατήσω, 7 του μηνός, Παρασκευή ας πούμε. Μου δείχνει. Μου δείχνει που έχω πάει. Αυτά τα έχει μέσα η εφαρμογή, η οθόνη μόνη της. Εδώ που πήγα, έκανα αυτή τη διαδρομή. Παρασκευή νομίζω πήγα και στη Χαλκιδική. Εδώ μας δείχνει όλη τη διαδρομή που έκανα, πόσα χιλιόμετρα έχω πιάσει, maximum 133, παράνομος, ok. Και αυτό είναι πολύ χρήσιμο, να θυμηθείς που έχεις πάει. Έχω μπροστά κάμερα εγώ. Καταγράφει τα πάντα. Ok, αυτό είναι εξτρά. Έχει και πίσω, με το που βάλω όπισθεν δουλεύει πίσω η κάμερα. Τηλέφωνο, να πάρεις τηλέφωνο. Δεν βλέπω κάπου κόλλημα. Play Store θα όλα σφεντό, να κατεβάζετε ό,τι θέλετε. Πατάω αυτό, ραδιόφωνο ας πούμε, ελληνικό λέει. Σβήσιμο. Και να τρέχουν από πίσω δεν υπάρχει θέμα. Waze χρησιμοποιώ εγώ πάντα. Πατάω Τσιμισκή ας πούμε να με πάει. Πατήσω αυτή τη διαδρομή ας πούμε και καλά. Και είναι έτοιμο. Δεν βλέπω πουθενά κόλλημα εγώ. Πανεστίαση. Ok. Αυτό δεν το κρατάει από πίσω. Εδώ θα ανοίξει το YouTube που είχα τελευταία φορά. Και εδώ πέρα πάνω αν πάμε θα μας ανοίξει online ράδιο. Έχει η οθόνη μέσα. Τζαμάικα εδώ. Αυτό είναι δικό της online ράδιο με ίντερνετ. Ρουμανία λέει. Δεν τα έχω χρησιμοποιήσει καθόλου αυτά. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει καθόλου. Εδώ είναι το ράδιο του αυτοκινήτου. Δεν το θέλω να παίξει τώρα γιατί για πνευματικά δικαιώματα. Εδώ αλλάζεις εσύ μόνος σου. Ok. Εδώ είναι που τα κομμάτια που έχεις μέσα στη συσκευή αποθηκευμένα. Αυτά τα είχε μόνο του μέσα για να δεις πως είναι ας πούμε. Δεν έχω βάλει ακόμα κομμάτια εγώ. Εδώ δεν θέλω να παίξει τώρα αυτό. Το ξαναβάλουμε όμως γιατί θα βάλω αυτό και θα το σταματήσω εδώ. Εδώ έχει να ρυθμίσει equalizer και τα λοιπά. Δεν τα έχω ψάξει καθόλου αυτά παιδιά, δεν ξέρω καν τι είναι. Στέρεο λέει και τα λοιπά off. Θα τα ψάξω όμως. Και τα μπάσα. Subwoofer άμα έξι τα λοιπά. Έχει πολύ πράγμα. DTS 4,1 channel λέει. DTS 5,1 channel. Δεν τα ξέρω αυτά.
Εσείς μπορείτε να ξέρετε παραπάνω. Θέλουν να τα ρυθμίσω όμως. Γενικά είναι Google, αν πω τώρα εδώ. Πίσω. Αναζήτηση. Τζουν Σουν V3 Plus Focus έχω εγώ αυτήν. Εικόνες, έτσι να παίξουμε από εδώ μέσα για να τη δείτε κιόλας. Ήταν έτσι και έγινε έτσι, σου λέει. Εντάξει, οκ. Πίσω, πίσω, πίσω. Δεν ξέρω τι άλλο να σας δείξω. Αυτά. File Manager. Έχω και τον Dropbox εγώ εδώ πέρα. Έχω κάτι αρχεία μέσα δικά μου. Τα χρειάζομαι να τα βλέπω εδώ. Media εδώ είναι αυτό που σας είπα πριν. Και εδώ πέρα έχει κανονικά κοντέρ και τα λοιπά. Βλέπεις εδώ πέρα κάτω ταχύτητα, ιστορίες, το τραγούδι που θα παίξει. Βάζεις και από εδώ να παίξει, ξέρω εγώ, επόμενο και τα λοιπά όταν παίζει μουσική. Έχει και Android Auto. Εδώ είναι οι εφαρμογές που μπορείς να βάλεις στο Android Auto. Εδώ είναι οι χάρτες, καιρός. Εδώ να παίξει το Spotify είναι από το Android Auto. Βάζεις βραζιλιάνικα, ας πούμε, εδώ. Αυτό είναι ασύρματα το Android Auto τώρα. Δεν έχω καλώδιο, γι' αυτό μπορεί να καθυστερεί λίγο. Είναι δεδομένα από το κινητό παίρνει. Δεν είναι της οθόνης. Ξέρετε το Android Auto πώς λειτουργεί. Τηλέφωνο να πάρεις εδώ. Οκ. Καιρός, δεν ξέρω, δεν το έχω ανοίξει το Android Auto ποτέ. Αυτό είναι το Android Auto. Το σβήνουμε, πάμε εξ αρχής εδώ. Ξεκινήστε εδώ να μας πάει, θέλει. Δείχνει και εδώ το κανονικά τη διαδρομή και εδώ τα τραγούδια που παίζουνε. Τα πάντα δηλαδή, γιατί υπάρχουν κάτι άλλοι launcher που απλά το έχει εικονικό εδώ, δεν δείχνει. Αυτό τρέχει κανονικά. YouTube σας τα έδειξα όλα. Αυτό τι είναι, δεν ξέρω. Okay. Αυτά.